Το βιβλίο της Μελανθίας, Δημήτρης Καλοκύρης. 2. Ο χρόνος πέφτει με το κουταλάκι. Ποτέ να μην πιστεύεις άνθρωπο με δυο ρουθούνια και άνθρωπο με φουντωμένα μαλλιά ή άνθρωπο που τρίζει το λαρίγκι του σαν καγκελόπορτα, γιατί τα λόγια είναι κεράσια και σπρώχνει το ένα το άλλο μέχρι τη θάλασσα, όπου στα βάθη της ένα τόξο τυλίγεται και απάνω στην καμπύλη της λάμψης του ο ήλιος ψαλιδίζει τα ακροστόλια. Αν με δάφνη ποτίσεις της ροδιάς τα ανθάκια και νομέλανη και η σάλπιγγα ακούγεται πεντακάθαρη της λεγεώνας, όποιος τρίψει νεράντζι ή κόκαλο σε νήμα καιρωμένο, καθώς το έντομο του μεταξιού χρυσαλιδώνεται, δεν τον πιάνει η θάλασσα ανοιχτά της βεγγάζης. Το κυλίδωμα της φωτιάς όταν λάμπει και γυρίζει στα χέρια σου ο τροπικός, νηστική, τρεις γουλιές τσάι κρύο να πίνεις, γιατί στενεύει το χαμόγελο στα μάγουλα, και να, το γύρα στο περίσκεπτο, στο φουστάνι σου, θερινό που καλπάζει. Να μασάς τη δαχτυλήθρα σου στο φως και πανσέλινο φύλλα, βουτυγμένα ανάλαφρα στο διάφωτο καθρεφτάκι των ζωδιακών. Να στολίζεσαι κοιτώντας τα μεσάνυχτα με τους άλλους τριγύρω σου και πάλι μόνοι. Αφροδιζιάζεις με τρίος, ομόκεντρος κεντώντας λαβυρίνθους τις Δευτέρες. Στο ύψος σου στήθους μαργαριτάρι συνηθίζουμε και από κάτω δαντέλα αθέατη σαν τη φλέβα που σκορπίζεται μέσα από το δέρμα μέχρι τις ρίζες του αφιένα γαλαζοπή. Την άνοιξη φωτίζουμε βορειδυτικά, τραβώντας του νερού τις πνοές κατευθείαν στη γλώσσα. Η ελευθερία είναι ο θάνατος των ανδρών και ο θάνατος των γυναικών ο καθρέφτης. Των ποδιών τις πηξίδες να στρέφεται βόρεια, το κερί όσο καίγεται στον αρένων τα δάση, του τριγώνου ποθώντας το ισόπλευρο ρόδισμα, στον διδήμων την έξαψη διαρκώς ξαγρυπνώντας να ξεσπάσει σε θρύψαλα του ρυθμού του ο ηχθής. Αγάπη λες μια μαύρη πεταλούδα που σ' ακουμπάει για μια στιγμή κι ύστερα πεταρίζει παρακάτω. Να μην την κυνηγάς ποτέ με λόγια και να την παγιδεύεις νύχτα μέρα στα εγκάβματα. Μόνο το σώμα σου μεγαλώνοντας θα σου εξηγεί τα πικραμένα γεγονότα, όπως θα βάφεις τα νύχια των ποδιών σου στη θάλασσα. Εάν ακούσεις λόγου χάριν αριστερά γέλια προς τα μεσάνυχτα, σαν από πηγαδιού τα βάθη να σου αγγίζουν το ομοούσιο, οι ταξιδιώτες θα παραδοθούν στον όχλο, οι βασιλείς θα ατιμαστούν, οι ευτελείς θα προβιβαστούν, όπως ήθιστε, τα χρυσάφια θα σβήσουν το Σολομώντα, ώστε άνθρακες και εκείνος ο θησαυρός. Φόνοι μεγάλοι και βροχές, σαν αχελώος ποταμός, έρχονται με την έκρηξη του φωτεινού σολδίου. 3. Τα τζιτζίκια ανάβουν ένα χρώμα επουράνιο, όλα υπάρχουν, εσύ τους δίνεις όμως το νόημα και σαν Ιούλιος λέοντας, στα στρώματα θα τυρανιέσαι των ερωτικών. Πλήσιμο από κορυφής με νερό και δαφνόφυλλο, μόσχο μονάχα στις μασχάλες, στις ρόγες ποτέ, διότι πικρίζουν τα φιλιά και ο άλλος τεινάζεται καθώς εξεφυλίζει θυμωμένος. Το χαλάζι της μέρας νίκη σημαίνει δυστυχώς πανούργου ανθρώπου, μεράσο γαλάζιο πριν ειδών, και ό,τι έθνος επί έθνος πάλι αφύλαχτο θα αναστηθεί. Μα θα φυτρώσουν στο κρεβάτι σου θαλάσσια και φαντασίες θα έρχονται προς το απόγευμα, όπου ζώα θα σκιάζονται από φράσεις στην άμμο ανεμικές. Αν πατήσεις το χόρτο, μεγαλώνει πιο γρήγορα. Η σημαία μονόχρωμη γίνεται άπαξ του βίου, όπου και κυματίζει στους εξώστες απαλά. Να οργώνεις τις θύελες, στο κατάρτι ανεβάζοντας το πανί της απελπισίες. Με τη λάσπη ακόμα στο λαρίγκι, να περνάς λατομία και λαδάδικα, ξημερώνοντας του Λαζάρου, για φωτεινούς ή απρόσκλητους ετοιμασμένοι, τις τύχεις σου καλοπισμούς, και όπως θα βγαίνει στο λαγκάδι των Λατίνων,
να ανάψεις λαμπάδα παλάμες 12 και θα στράψει το λάβαρο στην πρίμνη καθώς θα κατεβάζουν τα λαθρέα στις όχθες οι μελούμενοι σκοτεινοί σου αεροφύλλοι. 4. Η Παρθένος στα υφάσματα της βροχής του Αυγούστου μαβή προσκοτάδι. Ερυθρή ανεμόνα ξεφύλιζε για τη στεφάνη της καρδιάς και το θέρος σαν άστρα με ζάχαρη θα σου σκάζει γελώντας τα δόντια. Αλλά από του Άδη το αμπελάκι ούτε στα φύλλη μη καταδεχτείς, ούτε κρύο ηνόπνευμα. Είναι οι μέρες που γεννιέται η μαύρη χολή, γι' αυτό και αποφεύγουμε αρώματα χαρισμένα από ναύτη ή ξένο. Να φυτέψεις κισό και να τριγύσεις μέλι. Την ίδια ώρα, αν χαθούν οδικά πετεινά από τα κλουβιά τους απροσδόκητα, θα ξεχυλήσουν οι πηγές των ποταμών και καλπάζοντας έρχονται με κατάφρακτα πρόσωπα επεισόδια λόκοτα από το μέλλον. Να ξερίζεις με θάρρος το φρύδι, γιατί τα σκυλιά γεννιούνται αυτό το μήνα με στίγματα επικίνδυνα στο χαμένο τους βλέμμα. Για να γίνει καλήφωνο το παιδί σου, το πρώτο ψέμα να του λες μπροστά στον καθρέφτη. Σε αφρικάνικα βασίλεια προβλέπω ταραχές, παρέλαση ασωμάτων κατά ουλαμού στο κατάστρωμα σημαίνει νέο θλιβερό. Εξού και με περίσκεψη κάνουμε χρήση των λέξεων της παπαρούνας. Αν σιγοβράζει το σιτάρε στις συλλαβές και αφρίζει σίκαλη ξανθή στη σικελία, το σινιάλο θα φτάνει στα σύνορα, ήσυχοι να σ' αφήνουν οι φρουρές, να περνάς του ύπνου ολομόναχη το σιδηρόκαστρο. 6. Η σκορπίνα Οκτώβριο θα βουτά στα ρηχά και στο βραχιόλι σου χαλίκι της ερυθράς να έδαινες θαλάσσις. Στη δαγκάνα του έγχορδου μια φλέβα ασημή. Στις 9 χαράματα εορτές. Όταν έρθει η γράμμα σήμερα σημαίνει πως τα έσοδα λιγόστεψαν και το γένος θα αλλάξει κυβερνήτες. Να προσέχεις το γενιοφόρο με το μετάλλινο άστρο στο μάτι που κατεβάζει στους στρατώνες νηστικός από τον ώμο το συσίτιο. Κυλόπονοι στους ανθρώπους, θερισμός στα κατοικίδια. Αν φουντώνουν στα γυάλινα μακρινές αστραπές σαν αράχνης, οι καρποί θα χαλάσουν. Ακρίδα θα μασίσει τα γεννήματα, θα κρυβίνουν όσπρια και κυπευτικά. Άρα νύφη αν δεις και σου σφίγγει τα δάχτυλα να κρατήσει την ίστα και να κάνει νυχές στον αντίχειρα, νήμα αόρατο πλέκοντας με ανθρώπους σκοτωμένους βαθιά στα νησιά του μυαλού της. Όλα, αραβώνες και γάμοι, βαφτίσια μνημόσυνα θα πάνε τελικά στο βρόντο. Γιατί όμως, φεύγεις ή έρχεσαι, είσαι ερώτηση ή απάντηση. 7. Πορφυρός ο Νοέμβριος και τη λίγη σοφά το πανί του τοξότη, μιλούζεσαι κατόπιν εορτής. Εφόσον σου εμφανιστούν τα καταμήνια Μέγα Σάββατο, φτάνουν προσωρινά καταστροφές, μα κατόπιν γαλήνη και πάλι. Μην κοιτάξεις απόψε φεγγάρι να καίγεται, γιατί θα δεις τον ματιό σου τις άκρες, ένα σύννεφο κόκκινο ελαφρά να πλανιέται από υδρότα και παράξενους αποχαιρετισμούς με τις πρώτες αντάβγες του θανάτου ζυμωμένου. Τα ψάρια φέτος αρκετά, οι τεχνίτες όμως απρόσιτοι και στα ύψη, να παραγγείλει στεγανά υποδήματα. Τα πουλάκια τρελαίνονται στο σκοτάδι για δέντρα, τους χειμώνες τα φώτα κλαδεύουμε και στους ανθρώπους μας ανάμεσα ενεδρεύει ακίμητος ο εχθρός με το ωραίο πρόσωπό σου. Αν σε λένε Μιράντα ή Μύθυμνα, μια παλιά μηχανή να ζητήσεις τη μήλο που να κόβει τα μήλια ακίνητα, τυλιγμένη με μήνιο και τρίγωνα μαντήλια, για να χαρείς τα αμύγδαλα της μήτρας σου μυριάδες να χτίζονται μητροπόλεις. 8. Το σκοτάδι εγώ καιρός, η πυρό της ποιμένας. Αν λέγεσαι Μαρία γύρνα αριστερά, μια στριγκλιά πορτοκάλι
θα σου ραγίσει απότομα τον τοίχο. Μήπως τεντώνει μέσα σου το αίμα σα σειρμάτινο. Η γαστέρα σου θάνε που μαγειρεύει το αύριο με αλάτι και κλάματα απεγνωσμένα. Μαύρο φύλλο ελεύωρο στην κουζίνα κοντά απαραίτητο και σαν πάχνη χειμέρια του αχάριστου λέξης θα τελειώσουν για χάρη σου κατά γης. Στο λαιμό αν ευκολύνεσαι να κρεμάσεις ζυρκόνιο σε ξορκίζω γιατί ο φόβος παίρνει κόλυβα και η πίκρα σκουριασμένα δαχτυλίδια. Αν βροντί ξημερώματα ακούσεις αντιδικίες ξαναέρχονται στα μέρη μας και άρον-άρον εγκαταλείπουν τη χώρα οι γραμματείς. Όσα βήματα κάνεις αυτή τη στιγμή, τόσες οι αμαρτίες των προγόνων σου που σβήνονται. Μείνε τώρα ακίνητη και μη ξαπλώνεις χτενισμένη επουδενή. Τα στριφτά φιλιά του Δεκεμβρίου να φοβάσαι, όπως θα έρχονται από τα δόντια του Αγγέλου στο εικόνισμα που γυμνεί σε σταυρώνει το βλέμμα του και στο σπασμό σε παρασέρνει με χαρές. Στα πολλά τα φώτα το μάτι τυφλώνεται και τα λόγια αφόρητα στο βάθος του στολώνουν. Όλα γίνονται από ένα και από τα πάντα τίποτα. Και ποιος ο κόσμος? Ο κόσμος είναι δεντράκι κατασκότεινο, ζωγραφισμένο σε ένα μαύρο δάσος που στα κλαδιά του μανταρίνι δε φυτρώνει ή κάστανο, παρανύχτες μονάχα σταχτοπράσινες και πολύφυλλες σιωπές. Δέκα. Διευγής Φεβρουάριος, σκουλαρίκι αν έχεις βαρύ, να το δώσεις αμέσως στον έμπορο, μήπως και ξεστερώσει το λάδι μέσα στα ψίχουλα της φωνής. Γιατί ο άσπρος αέρας κακά μαντάτα για τους γεωκτήμονες και του κλήρου την καταβόθρα θα εννοεί που βρυχά τα παθή στη σολέα. Καλοκαίρι ανάρπαστο θα ξεσπάσει στο νότο. Αν κουνηθεί το φρύδι σου ανεξήγητα, πυρκαγιές μακριά και κακία σαν τη χάλαζα από την πέρα Ήπειρο καταφθάνει με τους σκοτωμένους ομογενείς. Επειδή και το αίμα, όπως το γέλιο και ο πόλεμος, είναι των ανδρών επιφώνημα για να ξεφεύγουν την πλεξίδα της φωνής σου και του στήθους σου την ελεύθερη αγκαλιά. Γι' αυτό στα πένθη τη λίγη στα λόγια τους και δένεις πίσω σφιχτά το μαλλί όταν γονατίζεις τις Παρασκευές θρηνώντας τάχα τον αγέννητο επιτάφιο. Γι' αυτό παραδίδεσαι στο σεντόνι του σε μια λίμνη του ιδρώτα αλφάβητα με το μέλλον προς κέφαλο παγωμένο. Αρκεί να ξέρεις πως τα γέλια και ο πόλεμος είναι η πιο παλιά πατρίδα των ανθρώπων. Δώδεκα. Ταύρος πράσινος επιτέλους τα κτήματα να δαγκώνει βαθιά την ουρά του και ο Απρίλιος ο ξαφνικός που διάφανα τα φυτά μέχρι πέρα. Όσο για το φλέγον με τρίος αλλά με ιαχές δυνατά και κατά μέτωπον, γιατί ο άντρας βασιλεύει στον ύπνο του αλλά εσύ του στρώνεις το κρεβάτι. Εάν όμως αγγίζεις τυχαία γυαλί σε ώρα ερωτικού αλλαγμού θα χαθεί στα βουνά πρίγκιπας ένδοξος από βλέμμα αδέσποτο χτυπημένος. Η δικαιοσύνη είναι μια μαύρη πέτρα που αλλάζει χρώματα. Αν τύχει και πονέσει στο βουβόνα δεξιά θα καταπέσουν τύρανοι σε νότιες χώρες. Στη δύση θα εκταφεί μυροβόλος ιεράρχης. Σπόρος πολύς εντός σου με κινδύνους για δίδυμα και ο μόχδος σου όλος εδώ μέσα τυλίγεται. Αναστάσεις, εισόδια, τραγωδίες και λάθη τον αέρα του αύριο αντιχούν πρωί βράδυ στου βυθού σου τα ερείπια ξαφνικά και απόψε ανατέλει. Το τελευταίο μήνα κάθε άνοιξης να περιμένεις με υπομονή το αμήλυτο νεμάκι του φεγγαριού γιατί σπλήνε ευεργέτη
και τις οπόρες. Δίψαν σε βρίσκει, περπατώντας το διάδρομο, να φωνάξεις πως έρχεται ο καιρός συνεφώδης και το έθνος περιφέρεται ανάστατο, καθώς το γέλιο ρημάζει ακίνητο στο αξίριστο μάγουλο του Νικηφόρου. Θα γυρίζεις αδιάφορη στα παράλια και θα σφίγγεις τα βλέφαρα, θα δαγκώνεις τα χείλη, τα παιδιά θα υψώνεις τα φώτα να σου κρύβουν τα ουράνια σώματα. Δε θα σκέφτεσαι έλεος, μαύρος γλάρος χτυπώντας χρυσόψαρο μέσω στόμα του Απρίλη. Αφού η μοίρα, να το ξέρεις, σου οφείλει κρυφά ένα ακόμα παράδεισο στο Σκορπιού το ουραίον ανάμεσα και στο υπέροχο της νύχτας σου μελάνι. Γι' αυτό και ψάρεμα μονάχα με φεγγάρι συνιστώ και να ριζώνεις όπου κι αν βρίσκεσαι το γιασεμί. Ο κόσμος είναι δεντράκι κατασκότεινο, ζωγραφισμένο σε ένα μαύρο δάσος, που στα κλαδιά του μανταρίνι δε φυτρώνει ή κάστανο, παρανύχτες μονάχα σταχτοπράσινες και πολύφυλλες σιωπές.